Κυρία Χρύσα Καραγιάννη από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Θέλω καταρχάς να της πω και ένα μεγάλο συγγνώμη για την προηγούμενη εβδομάδα. Πραγματικά ήταν και το timing το δικό μου, αλλά και το δικό της λίγο περίεργο. Δεν μπορούσαμε να έχουμε την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, όλες αυτές τις τοποθετήσεις. Η αλήθεια είναι ότι ήρθα και σε επαφή με άτομα της κεντρικής πολιτικής σκηνής στην Αθήνα. Ήταν το timing περίεργο. Δεν μπορούσαμε να τα πούμε, όμως έχουμε τη χαρά τώρα πια που έχουμε έτσι μια σύνοψη, μια σούμα να το πω, έτσι, μιλώντας και λαϊκά, μια σούμα να το πω. Ό,τι έχει γίνει και ό,τι έχει συμβεί και με την προανακριτική, αλλά και με την πρόταση δυσπιστίας, αλλά και όλα αυτά τα οποία εξελίχθησαν και χθες. Μάλιστα κυκλοφορεί και ένα δελτίο τύπου από πλευρά ΣΥΡΙΖΑ. Θα μας το πει η κυρία Καραγιάννη, είδα το πρωί την ανάρτησή της. Πάμε να την καλημερίσουμε. Κυρία Καραγιάννη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σε εσάς, κύριε Παπάζογλου. Ανθρώπινα σας εύχομαι να κουβαλάτε τα όμορφα και χάνοντας τους ανθρώπους που αγαπάμε, έτσι να τους στέλνουμε μαζί μας στην καθημερινότητά μας. Αλλά καλημέρα και στις ακροάτες και στους ακροατές σας. Έχουμε λίγο καιρό να τα πούμε. Η αλήθεια είναι πολύ πυκνή. Και απολογούμε, έτσι, απολογούμε γι' αυτό και ζήτησα και συγγνώμη. Γιατί δεν κατάφερα πραγματικά. Εσείς ξέρετε το πρόγραμμα, μιλούσαμε και στα μηνύματα. Ήταν λίγο περίεργο. Κύριε Παπάζογλου, έχετε προσπαθήσει και άλλες φορές. Πρέπει να το λέμε στο κοινό που μας ακούει ότι είναι και τα προγράμματα που δεν συμπέφτουν, οι ώρες. Τι να κάνουμε. Δεν πειράζει. Μιας που ήρθε η στιγμή να τα πούμε, ας μην χρονοτριβούμε πάνω σε αυτό. Σωστά. Λοιπόν, είδα το πρωί την ανάρτησή σας, έτσι. Διάβασα μάλλον την ανάρτηση που έβγαλε ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία για όλα αυτά τα οποία έχουν εξελιχθεί. Είχαμε και χθες μια παρέμβαση από τον κύριο Τριαντόπουλο που ζήτησε ουσιαστικά να πάει να δικαστεί στο φυσικό του δικαστή, γιατί δεν έχει να κρυφτεί σε τίποτα. Από την άλλη, μιλάει για για επικοινωνική σκοπιμότητα η πλευρά της αντιπολίτευσης, της αξιωματικής αντιπολίτευσης, συγγνώμη. Τώρα, εσείς, σαν ΣΥΡΙΖΑ, πώς θα βλέπετε τα πράγματα, κυρία Καραγιάννη? Γιατί, αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, κάτι δεν κυλάει ομαλά. Και αυτό φαίνεται πλέον. Έτσι. Φαίνεται και από την κατακραυγή του κόσμου, φαίνεται και από τις δημοσκοπήσεις για όλα τα κόμματα, θα πω εγώ, για όλα τα κόμματα. Και προφανώς βλέπουμε ότι η πολιτική ζωή του τόπου περνά μια κρίση. Ναι, πραγματικά. Είναι πάρα πολλά τα οποία πρέπει να βάλουμε σαν παραμέτρους μπροστά μας. Αυτή τη στιγμή όμως, πέρα από τη δημοσκοπική έγκλη του καθενός, έχουμε, νομίζω, όλη η αντιπολίτευση επικεντρωθεί στην διεκδίκηση του δίκαιου. Και αυτό είναι που μας νοιάζει. Και γι' αυτό έγινε και όλο αυτό που έγινε μέσα στη Βουλή. Μετά από αυτή την παλαϊκή αντίδραση και τη συμμετοχή εκατομμυρίων ανθρώπων στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες, όλη η αντιπολίτευση και με τον ΣΥΡΙΖΑ πρωτοστάτη σε πολλές πτυχές αυτής της διαδικασίας, καταφέραμε να αντιληφθούμε ότι τελικά η κυβέρνηση φάσκει και αντιφάσκει, ότι δεν θέλει να δημιουργηθούν συνθήκες στις οποίες θα αποκαλύψει πραγματικά τι έγινε, ότι δεν μπορεί να σταθεί αντάξια των περιστάσεων και δεν τιμά με αυτόν τον τρόπο και τη μνήμη των ανθρώπων που χάθηκαν, των συμπολιτών μας, των παιδιών, των νέων και των μεγαλύτερων βέβαια, και όσων έχουν επιβιώσει και αγωνίζονται για να βρουν το βηματισμό τους στην επόμενη μέρα. Θεωρώ λοιπόν ότι και όλα όσα έρχονται στην επιφάνεια κάθε μέρα και με αυτά που αντιλαμβανόμαστε από χθες, ότι τελικά σανίδες σωτηρίας ψάχνουν, ότι προφασίζονται ότι θέλουν να ανοίξουν τα χαρτιά τους και να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Πώς, λέει, πώς σε όλα, τι πώς σε όλα, όταν θες να μην έχεις ανοιχτές τις πόρτες, όταν τελικά την προανακριτική την έχεις μόνο προσχηματικά φέρει στο προσκήνιο μέσα στο κοινοβούλιο, αλλά τελικά μόνο για μία μέρα την αφήνεις να ζήσει. Τελικά τι προσπαθούν να κάνουν? Να μας πούν αυτό που δεν τολμούν να πούν, ότι κάνουν ό,τι περισσότερο μπορούν για να συντηρήσουν αυτή την συνθήκη που έφερε τον έναν να σώζει τον άλλον και να προστατεύει τον άλλον, με στόχο πάντα το να μην αποκαλυφθεί η συγκάλυψη η οποία έχει γίνει. Ο Τριαντόπουλος σώζει το Μητσοτάκη, ο Γεραπετρίτης σώζει τον Τριαντόπουλο και τελικά είναι ένας φαύλος κύκλος. Και στη μέση και τα θύματα και στη μέση τα θύματα και οι συγγενείς, έτσι. Να περιμένουμε δεν ξέρω εγώ. Δεν ξέρω πραγματικά τι να περιμένουμε. Και το λέω με κάθε ειλικρίνεια. Αν είδατε
και τις αντιδράσεις της κυρίας Καριστιανού και όλων των γονέων. Έτσι, γιατί βγαίνει για παράδειγμα ο κύριος Μαρκόπουλος και λέει ότι με την εξεταστική κάναμε γνωστή την Καριστιανού στο Πανελλήνιο. Είχε η γυναίκα λόγο να γίνει γνωστή σε αυτή τη στιγμή? Μια γυναίκα που θρηνεί για το αδικοχαμένο παιδί της σε μια χώρα που θέλει να μπορέσει να είναι το λίκνο για τη δημοκρατία, για το άλλο της παιδί που έχει επιβιώσει. Ναι. Να συνεχίσει να είναι χώρα στην οποία θα τολμήσουμε να ονειρευόμαστε ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας. Και σε αυτό να καταπατείτε το δίκαιο που είναι ο ακρογωνιαίος λίθος της δημοκρατίας. Είναι δυνατόν να έρχονται η μία μετά από την άλλη τα πορίσματα από διάφορους ομίλους αξιολόγησης της χώρας μας και να είμαστε μονίμως οι τελευταίοι, οι έσχατοι στην αξιολόγηση σε σχέση με το κράτος δικαίου? Γιατί δεν είναι μόνο τα τέμπη, είναι και οι υποκλοπές. Αυτές δεν τις ξεχνάμε. Ναι. Τώρα, όσο και αυτό που είπατε για την αντιπολίτευση, κύριε Παπάζογλου, έχετε ένα δίκιο ότι αυτή τη στιγμή νομίζω ότι όλο το πολιτικό σύστημα έχει κρυφθεί κατώτερο των συστάσεων. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή έχει απαξιωθεί το πολιτικό σύστημα και σε αυτό ευθύνεται αυτή η κυβέρνηση. Αυτή η κυβέρνηση έχει απαξιώσει τα πάντα από την προηγούμενη της θητεία και μετά. Σας προβληματίζει όμως το γεγονός ότι κανένα... Από την προηγούμενη προεκλογική περίοδο αυτή η απαξίωση, αυτή η προπαγάνδα για όλα που έφτασαν τον κόσμο να θεωρεί ότι είμαστε όλοι οι ίδιοι. Είμαστε όλοι οι ίδιοι και σε τοπικό και σε εθνικό επίπεδο. Είμαστε όλοι οι ίδιοι, κύριε Παπάζογλου. Ναι, προφανώς και δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, δεν το συζητάμε αυτό. Σημαντική. Η ηθική είναι σημαντική για κάποιους, δεν είναι σημαντική. Γι' αυτό παθιαζόμαστε κάποιοι για τη διεκδίκηση του δίκαιου και της αλήθειας και της ηθικής και της προάσπισης ό,τι ηθικού έχει μείνει σε αυτή την ψυχή των ανθρώπων. Θεωρώ ότι είναι απλά θέμα χρόνου. Θέμα χρόνου είναι, θα συμφωνήσω απόλυτα και εγώ το είπα και πριν, έτσι. Μέχρι τέλους και κανένα κόστος. Και κανένα κόστος. Εμένα προσωπικά δεν με απασχολεί κανένα κόστος. Δεν σας σέβομαι γιατί είστε γυναίκα, αλλιώς όντως δεν με απασχολεί κανένα κόστος. Αρκεί να πάρουν απαντήσεις αυτοί που πρέπει. Ακριβώς. Αυτοί οι γονείς και όλοι οι υπόλοιποι. Κάτι να χάσουν. Οι γονείς έχουν χάσει τα πάντα. Τι να χάσουνε, τίποτα. Δεν είναι μόνο εμείς που είμαστε γονείς που το νιώθουμε. Που ας πούμε, τα δικά μου παιδιά ως φοιτητές θα μπορούσαν να έχουν βρεθεί εκείνη τη στιγμή μέσα σε αυτό το τρένο. Δεν είναι και κάποιος που επίσης δεν είναι γονέας αντιλαμβάνεται αυτή τη στιγμή τι προσπάθησαν να συγκαλύψουν. Που λένε γιατί τι να συγκαλύψουν. Να συγκαλύψουν. Που λένε γιατί τι να συγκαλύψουμε. Τα πάντα προσπάθησαν να συγκαλύψουν. Το τελευταίο είναι το ξεκάθαρο. Το λέω ότι υπάρχουν και οι ευρωπαϊκοί θεσμοί που θα βοηθήσουν. Ήδη λέμε ότι έχει γίνει η πρώτη προσπάθεια. Θυμάστε ότι η ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ ανέλαβε να βοηθήσει την κυρία Καριστιανού να τοποθετηθεί μπροστά στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και νομίζω ότι κάτι τέτοιο τώρα θα ξαναγίνει. Γιατί και οι ίδιοι γονείς δεν εμπιστεύονται. Ναι. Οι ίδιοι γονείς ότι θα γίνουν όλα όπως πρέπει. Και απόδειξη δυστυχώς είναι αυτή η προανακριτική που τελειώνει πριν καν να ξεκινήσει. Με αυτό ακριβώς. Εμείς είμαστε σίγουροι. Ο ένας έριχνε το ένα κόλλημα, ο άλλος έβρισκε άλλο κόλλημα, ο παράλληλος έβρισκε άλλο κόλλημα. Κάναμε ανασχηματισμό γιατί ήθελα να σας ρωτήσω και για τον ανασχηματισμό. Φεύγουν από τον ανασχηματισμό αυτούς που έβαλε. 61 άτομα τελικά έβαλε στον ανασχηματισμό. Οι περισσότεροι σε όλη την Ευρώπη κυβερνητικό επιτελείο. Το μεγαλύτερο κυβερνητικό επιτελείο σε όλη την Ευρώπη. Ναι ή όχι? Γιατί εμείς θα τρελαθούμε εδώ πέρα, κυρία Καραγιά. Για να έχουμε άξιους ανθρώπους δηλαδή στο πολιτικό προσκήνιο. Μα αυτοί οι άνθρωποι ήδη από τις πρώτες μέρες που έχουν τοποθετηθεί στη θέση τους βρέθηκαν ότι είναι ανάξιοι. Ανάξιοι. Όλοι οι υπόλοιποι είναι απλά, όπως νομίζω το σκέφτηκα, ένας θίασος, αλλά όχι καλωστημένος. Μεταξύ τους αλλάζουν ρόλους για να βγει η παράσταση στο τέλος. Αυτή η παράσταση που όμως δεν μπορεί να λάβει το χειροκρότημα. Καταλαβαίνει ο θεατής ότι είναι φτιαχτό, ότι είναι όλο μια φάρσα. Φάρσα είναι. Τώρα, προσπαθούν να σταθούν και ο ένας να στηρίξει τον άλλον σε μια κατάσταση τραγική. Και βέβαια έχουμε τα στοιχεία μέσα από αυτόν τον ανασχηματισμό που δηλώνουν ξεκάθαρα ότι αυτοί που έχουν συμβάλει στη συγκάλυψη είναι αυτοί που έχουν πάρει
και έχουν λάβει την εκτίμηση του Πρωθυπουργού. Είχαν το ίδιο ψήφισμα για να μην πάει στην Ευρώπη η συζήτηση. Γιατί λέει για να μην γίνουμε, λέει, ρεζίλοι στην Ευρώπη. Θα αρέσει και δεν ξέρουν οι Ευρώπη τι ρεζίλοι είμαστε εδώ πέρα γενικά. Αυτό μας κάνει ρεζίλοι, όχι ότι είμαστε οι τελευταίοι στην αγοραστική δύναμη. Καλά, εγώ αναφέρομαι συγκεκριμένα για τα τέμπη. Δηλαδή, περιμένανε την Ευρώπη, την ομιλία της Καριστιανού στην Ευρώπη για να μάθουν στο εξωτερικό τι έγινε εδώ πέρα. Έτσι. Δηλαδή, και τα λεφτά αυτά που φάγαμε από τον ΟΣΕ όλα αυτά τα χρόνια δεν ήταν λεφτά της Ευρώπης, ήταν αλλωνών. Ναι, βέβαια. Ναι, πραγματικά. Προφανώς. Και βέβαια, βλέπετε και την αντίληψη της Νέας Δημοκρατίας είναι ο πάτος. Απλά έχει λίγο ακόμα έχει. Μάλιστα. Δεν μπορεί, θα ανέβουμε. Πού θα πάει? Μιλώντας για ηθική, για δικαιοσύνη, για αξίες τις οποίες έχουν απαξιώσει και εμείς βιώνουμε αυτό αυτή τη στιγμή. Και καθρέφτης όλης αυτής της κατάστασης είναι ο λαός, ο κόσμος που βλέπει ακριβώς αυτό το πράγμα. Ναι. Δυστυχώς. Το βλέπει, η αλήθεια είναι αυτό. Υπομονή, αυτό θέλει. Υπομονή θέλει, κυρία Καραγιάννη, και θα φανούν όλα. Ουδής κρυπτών πλέον. Δεν το βάζουμε κάτω. Ο κόσμος πλέον δεν. Ούτε. Ας μου επιτραπεί η έκφραση, έτσι. Ούτε η Χρύσα η Καραγιάννη, ούτε ο Νίκος ο Ανδρουλάκης, ούτε ο δεν ξέρω εγώ ποιος. Ο κόσμος πλέον ψάχνει να βρει αυτή την υπομονή, αλλά δεν ξέρω αν τη βρίσκει. Δεν ξέρω αν τη βρίσκει αυτή την υπομονή. Από εμάς μια μονάδα που στο άθροισμά της είμαστε ο κόσμος. Δεν είμαστε ξέχωροι. Δηλαδή, όχι, εννοώ ότι δεν χρειάζεται θεσμικά η Καραγιάννη, ο Ανδρουλάκης, ο ένας ο άλλος να επέμβουν. Ο κόσμος το ψάχνει. Έτσι. Τα εκατομμύρια κόσμου είναι ο καθένας η μονάδα που στο άθροισμά της έχει αυτή τη δύναμη. Σωστά, πολύ σωστά. Είναι πολύ πολύ παρηγορητικό, συγκινητικό και ανακουφιστικό το ότι κυρίως νέοι άνθρωποι, πέρα από όλες τις άλλες ηλικίες, έδειξαν ότι τελικά δεν είναι οι βολεμένοι και αυτοί που θα κάθονται μονίμως στον καναπέ. Έχουν ευαισθητοποιηθεί, έχουν δείξει ενδιαφέρον πραγματικό για να δουν όλες τις παραμέτρους, έχουν άποψη. Και τοποθετούνται. Το βλέπω και στα social. Και φυσικά και πρέπει να τοποθετούνται. Φυσικότατα πρέπει να τοποθετούνται. Αυτό είναι που θα μας βγάλει στο ξέφωτο, νομίζω, το επόμενο διάστημα. Μακάρι κυρία Καραγιάννη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά. Θα τα ξαναπούμε και μετά το Περιφερειακό Συμβούλιο που έρχεται τώρα κοντά, έτσι. Να δείτε τι θα συζητήσετε και εκεί και θα τα πούμε όλα μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλημέρα, να είστε καλά. Γεια σας.